Μεταξόπουλο, μην περάσει. Έτσι ρε Νικόλα. Δημητράκη. Άγγελε σε παίχτες τώρα. Μην βλέπω πράσινο. Μόνο σου. Όλοι. Έλα, πάμε. Όλοι πιάστε το λευτεράκι. Φανή, δεν πήγαινε η μπάλα. Πήγαινε. Πήγαινε Τόνι. Τα πόδια Δημητρή. Μπράβο, κοντρόλ. Γρηγόρης. Μπράβο. Πάμε, καθόλου εκεί, κάτω, Γρηγόρης. Μπράβο, κάτω Δημητράκη. Κάτω Δημητράκη. Άγγελε κοντά. Τρόλ πάσα. Μην γυρίσεις με μένα, μην γυρίσεις έτσι. Δεν μπορώ να γυρίσω κατευθείαν. Βλέπω τι γίνεται. Και το ρωτάς, και το ρωτάς. Όσο περιμένεις. Κοντάκι. Μην βγάζεις αυτό. Δημήτρη, θα με κάνεις να χτίσεις σου καλά, Ηλία! Έλα. Ηλία! Είσαι δυνατά! Εδώ είναι να πάει η κάμερα μας κάψει κάτι να πούμε. Κέντρο μεταξά σου, Άγγελος Κοτόλης. Δυνατά Φανό. Πάμε μεταξά. Πήγαινε Γρηγόρη. Πάμε κάτω γλου. Μπράβο, συνέχισε με το αριστερό. Όποια. Βλέπω. Ξανά. Κάνε βολές γρήγορα. Πήγε μεταξά, πήγε. Θέλουμε για γκολ. Άλλο. Είναι. Αυτό δεν από σένα. Μπράβο μεταξά, ξανά. Μπράβο ρε Νικόλα. Πιέσε, μπράβο. Για γκολ. Κάνε γκολ. Όχι. Ήταν καλύτερο μας. Πιέσε Νικό. Νικό, σταμάτησε να τρέχεις. Σήκω Λευτέρη. Ήρεμα Μητσού. Μπράβο πολύ. Πολύ. Έλα μεταξόπλο, πάμε. Ανάση! Πήγαινε μεταξά μέσα. Πάλι το κολοποντώνει. Τι γίνεται με το διπλό. Πάμε, οδήγησε Γρηγόρη, ρε Λευτέρη. Καζόγλου τώρα. Μπράβο ρε Μητσού, ανέβα όλο. Νικό. Μπράβο. Γυρίζουμε μεταξά στο κέντρο, τι είπα. Να περάσει μπάλα, και να περάσει μπάλα. Πάλι πήγαινε, θα δώσεις, πάλι πήγαινε. Καζόγλου Γρηγόρη, πάμε. Μπράβο.
Πέρασε τους, πάμε. Ανέβα λίγο, Παντελή. Παντελή, έλα. Μπράβο, Άγγελο. Πάμε, Σταύρο. Ξανά. Ποιος βοηθάει εκεί. Πάμε, Άγγελε. Πέσε γρήγορα. Πάμε το ξάτ. Κάνε μπροστά. Πάμε. Μπροστά. Γιατί εκεί, Σταύρο, μπροστά. Ανέβα, ανέβα. Όλο με κάτω. Έτσι έγινε. Κοίτα. Για να πάρουμε το επόμενο παιδάκι θα αφήσουμε τα επόμενα. Πήγαινε, Άγγελο, όλο. Σήκω Λευτέρη. Κάτω σήκανη. Παντελή. Μέσα, μέσα. Παντελή, ανέβα. Γιώργο πίσω. Χάλια έγινε Γιώργο, εσύ. Γεια σου. Ξεκουράστηκες. Έχεις όλα μέσα. Φανή, Γρηγόρης, πόδια, παίξε, Γρηγόρη. Γρηγόρης. Πήγαινε, Νικό. Έλα, Γιωργάκη, Ξανά. Σταύρο, πήγαινε. Μπράβο, Νικόλα. Φανή. Όλο, Νικόλα, πίεσε το. Πίσω. Πίεσε το, Νικό. Δημήτρη με πόδια μέσα. Μπράβο. Παντελή, οδήγησε, Παντελή. Οδήγησε, Παντελή. Γιώργο. Ένα μισό. Έλα, ξανά, πάσα. Σήκωσε κεφάλι και δες, μπράβο. Μία, Γιώργο. Μπράβο. Ήρεμα, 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 ήρεμα. Γρηγορή. Παντελή, έλα να στα δέσω. Έλα. Έλα. Άστο. Μπράβο. Θεατρίνος, μεγάλος. Μπράβο ρε Μητσάκο, ξανά! Πάμε τώρα, βγες! Μπράβο, πήγαινε, πήγαινε, πήγαινε! Πάμε, Αντίκο, Πάμε, δεν έχεις τίποτα Λευτέρη, πάμε! Έλα, Αγγελάκο. Πάμε σε τραπ! Φάνη, κάνε! Σωτήρη, έλα λίγο! Σαν τη μέσα. Έλα, Σωτήρη! Φάνη, με το δεξί καλά! Πάρε φορά καλά! Λευτέρη! Στο πρώτο. Μέσα, Φάνη, τώρα μέσα! Έχω την πει. Πάμε, Πανάση, μπροστά! Σταύρο ένα λίγο έξω! Τερματοφύλακας εδώ! Κάνε Γιώργο, κάνε το άμεση! Πολύ δυνατά, Γιώργο! Πολύ πάλι κάτω! Εδώ, Διονύση, έλα τα φωνώ σου, παρακαλώ. Διονύση. Εδώ είναι ο παπάς. Και δεν βρες την Φανή! Εδώ! Φανή! Φανή! Πόσο φυλακή! Φύγε Γιώργο! Μπροστά! Μπροστά! Πάσα! Γιώργο! Δεν γρήγορα την πάσα Γιώργο μου! Σαξά μάρκαρε! Μάρκαρε! Δίγαμε μόλις του.
Πίεσε το, πίεσε. Πάμε, γίνα Φάνη, οδήγησε Φάνη, Πίεσε τον οδήγησε. Άγγελο. Έτσι, μπράβο ρε Φάνη, απέναντι από εδώ τώρα, δεύτερη. Δώσε πάσα. Έλα μέσα. Είσαι να λιώνε. Γιατί ρε Νίκο δεν κάνεις, ήρεμα Δημήτρη, ήρεμα. Ήρεμα με το χέρι, Καζόγλου. Γρήγορα, Νίκο. Καζόγλου, δώνεις πόδι τώρα, πόδι. Άσε Νίκολα, μάτρα. Όπα, ήρεμα Λούκος. Κάνε βολέ το Λάκο, στο κέντρο Θανάση. Πήγαινε, πήγαινε. Πες, πες, Σενούλα. Μπράβο. Άγγελε, μη σταματάτε. Out είναι. Πάμε, έλα, φτιαχτείτε. Μέσα στους 11 είμαστε Πάμε, πάμε, πήγεσαι. Πάμε, πάμε, πάμε. Μάρκαρε τώρα το κάτω. Κάτω κοντά. Απέναντι Φάνης. Πάμε, Άγγελο. Μας το καταφέρει. Πάμε τώρα. Πάσα. Μπράβο, ρε Γιωργάνα. Αριστερό. Δημήτρη, Όχι ρε, δεν θέλει. Δεν θέλει να πει. Μπράβο, συγχαρητήρια για την προσπάθεια. Μόνο αυτό που είδα είναι μπράβος. Πάμε, συνέχισε τον άλλο, συνέχισε. Βιάζεσαι να βρεις από εκεί. Και πέτσω στον Νίκο και εσύ τώρα. Θα πεις, θα κάνεις την πάσα. δεύτερη. Πήγαινε φύγες. Αγγελό. Λέτε τελείω. Μπροστά, λέτε. Πέντε λεπτά. Πάμε. Πήραμε. Μπράβο. Πάμε τώρα, μεταξά, πάμε. Μπράβο, Λούκο. Μπράβο Θανάση. Μπράβο ρε Θανάση. Με σέντρα, έλα και εγώ. Άντε ελευθερή, παίξτε. Ο κύριος Φάνη, out είναι. Το κάνει ο Γιωργάνας. Out είναι. Γυρίζει το παιχνίδι. Δύο. Πιο πίσω έλα. Καλά το πόδι από κάτω. Μπράβο Γιώργο, πάμε Βαλάσο, πίεσαι τον. Πήρες Βαλό. Μπράβο Βαλό, πήγαινε Άγγελο. Πήγαινε Άγγελε, γύρνα. Παίξε με το ελευθερή, γρήγορα. Παίξε με το ελευθερή. Εκεί μείνε, μείνε εκεί. Άγγελε πίσω σου. Είχε. Ξανακάνε, πάμε. Έλα Μεταξόπουλο. Φάνη, ελευθερή. Δώσε Άγγελε ταχύτητα. Θανάση. Μπράβο ρε Θανάση. Θα γυρίσει το παιχνίδι μόνος του. Δύο γκολ πίσω. 5-3. Άντε να έχει ενδιαφέρον τώρα, ξεκινάει το ενδιαφέρον. Πάμε. Ωραία, πάμε. Πιέσουμε να γυρίσει. Θα ξυπνήσουμε λίγο. Πέρα. Να σε πάσα εκεί.
Όχι ρε. Θα γίνει η ανατροπή στο πεντάλεπτο. Θα δεις. Άγγελε! Σωστά είπα, Αλαξάς, εδώ πιες. Έτσι, μία απέναντι. Φύγεσαι το, φύγεσαι το. Ξανά, ξανά την πήρε. Ξανά την πήρε, Έλα, Άγγελε. Ναι, έχει καλό κομμάτι αυτή. Αυτή. Άστε κάτω πάνω. Τώρα ήρθαμε στα κουβέντα μας. Μην τα πιάνεις, αγόρι μου. Ωραία, σταμάτησε. Δεν ακούω. Εδώ ένας, κοντάς. Έλα, ένα μετά. Αλλά πέσει το πρώτο παιχνίδι σπάσα. Δεν θέλω και πλάκια. Παντελή, δεξιά είσαι. Αρεσέω. Μπράβο Δημήτρη. Πάμε το κάνει Παντελή. Μπράβο Παντελή, το κάνει. Πάμε. Μπράβο Λουκός. Κάνετε τούλα που σας ακούω. Τάση. Άντε Λουκός. Μεγάλη Πέμπτη. Οδήγησε. Τι παίξτε ένα δύο. Δουλεύω Μεγάλη Πέμπτη πρωί. Πιθανόν να μας δώσει την αναχώρηση αυτή την Βαρκελόνη. Άμα είναι έτσι, θα το υπολογίσω σήμερα. Άγγελε. Άνοιξε. Ανάση, πήγε από εκεί. Ανέβα πάνω. Άγγελε. Παντελή, πίσω στη γραμμή, πίσω Έχω εκεί στο φύγει μια παίκτη. φορά μεγάλη παρασκευή μεσημέρι και έπαιξε. Έκανα 4 ώρες Γιώργο, το παλιό σου είναι. Ας την πόλη εγώ. Σε πάσα εδώ πέρα. Κομμά απόγευμα να γέρει, σε Δευτέρα θα πάμε στο σχολείο. Εγώ τώρα Τετάρτη. Δυνατή Λουκός. Όλοι γρήγορα. Θες μας Καζόκου. Πήρε εκείνα στην παραδόση. Ένας δεν θα πάει στην μπάλα, ρε παιδιά. Κάτσε καλά. Παίξουμε λεπτά τώρα. Μπάλα. Εσύ Λουκός. Ανάση, κανένα. Γιατί θα ξέρει κάποιο σημείο που πρέπει να τώρα μαζευόμαστε ο πατέρας του, την αδελφή του, Πίσω, Παντελή. Πίσω, κάθε οικογένεια από 2 παιδιά. Κάθε παιδί από 2 παιδιά. Στο δικό μας, στο χωριό του πατέρα. Και να λάβω εγώ το όλο πράγμα. Ωραία, Άγγελε, εσύ, Άγγελε. Μπράβο. Λάσαρε μια άλλη. Με 4 μωρά, άλλα 4 παιδιά μεγαλύτερα. Παίζουν μπάλα. Παίξουν μπάλα, παίξουν ποδήλατα και κάνουν 4 παιδιά. Κάνω ό,τι καταλαβαίνω, δεν με νοιάζει. Εγώ θα ασχοληθώ με την κλαρνία. 30 κιλά σου μου. Εγώ είμαι εκεί να σας ασχοληθώ και μου το τσίπω. Πάμε να
Ξέρεις, είναι ωραία. Όχι χριστιανιάτικο. Τι τα χαίρεσαι μετά. Αλλά τι το πληρώνει. Εδώ είναι 80 ευρώ τη φορά. Άσε, εδώ δεν είναι. Κατάλαβες. Εκεί κάτι ονειρούπολη, κάτι τέτοια. Είναι πολύ πιο χαμηλό. Πήγα στα Τρίκαλα, στο μήνο των Βουλευτικών, που είναι υπέροχο. Δεν βγάζουν πάρα πολύ. Και πήγα να πούμε στη Βλακία κάτω στο Factory, πώς το λένε, Christmas Factory, και μας έφτασε 80 ευρώ. 80 ευρώ για βλακή. Ξέρω, θα είχα πάει και εμείς. Έλα μπροστά ρε! Πάμε! Να πω μόνο. Όλο το βράδυ να βγείτε για ένα φατρό, κάνει. Εγώ εκεί μεγάλο στα μαγαζιά, αυτά δούλευα. Ξέρεις, τώρα και ζωή, δεν είναι. Τραβάς τη εικόνα. Ναι, ναι, αυτό τραβάει και Παίκτες! Πήρες, Άγγελο! Πάνε καλά το σώμα, Άγγελε! Νίκο! Παντελή, φάνε γρήγορα. Μπράβο Νικόλα! Μπράβο! για καλοκαίρι, ναι. Έτσι εδώ, Πανάση, έλα πίσω να βοηθήσεις. Τι κάνεις εκεί πέρα. Μπράβο, κάντε μία μπροστά, πάσα! Πάσα! Υπερβατάς που τα κάνεις. Άγγελε! Πολύ ωραία, μπράβο. Σκεράκι. Έλα ένα λεπτό, να δίνεις πάσα στο σκορ. Πάμε ένα λεπτάκι. Πήγαινε μέσα. Αναγκώνεις, πήγαινε πίσω! Άξι, παίξε, πάμε! Πάμε, Θανάσο, πέρασε! Γιατί είναι βορειά. Καλημέρα, τι κάνουμε. Είναι βορειά. Σκιά κρύωνες και δεν πήρε και τη ζακέτα. Έτσι ήρθε. Δεν θα κάτσουμε στο έσαι, δεν για να κάτσουμε. Το σώμα, Γιώργο, το σώμα! Δεν πειράζει. Μάκη, πώς πάει, πώς είναι? Θα φάει το λέω. Ναι. Δυνατά, Τζόρτζ! Αρή. Τα πλάγια, Θανάση, ετοιμάσου! Έτσι, μπράβο! Έτσι, μπράβο! Αφού φτάνει η μπάλα! Μην περάσει, Θανάση, μην περάσει! Μπράβο, μπράβο, έτσι, μην περάσει, εδώ, παίκτες, Αγγελός! Κοντά, Γιώργο, κοντά. Άκρη μπάλα! Κάντε τον πόνο, Θανάση, Νικόλα! Γρήγορα, Θανάση. Φύγες, έφυγες. Έφυγες, έφυγες. Μπράβο, πάνω, πήγαινε δεξιά! Ταχύτητα! Πήγε, Δημήτρη, πήγε! Όλοι! Δομενέα μάλιστα στην ομάδα. Ωραία, πάμε τρέχοντας και κυνηγάμε. Τρέχοντας και κυνηγάμε.